Όχι, όχι, δεν είναι ανέκδοτο. Ο άνθρωπος που μέχρι χθες έχινε χολή για τη δεξιά, που έσκιζε τα ρούχα του για τις αρχές της σοσιαλδημοκρατίας, μπήκε στο Μαντρί με τους Μητσοτάκηδες. Και δεν είναι ότι μπήκε. Μας κουνάει και το δάχτυλο από πάνω, λες και μας κάνει χάρη. Ο Ανδρέας ο Λοβέρδος, ρε, ο επαγγελματίας φραπεδιάρης του Πασόκ, αυτό το διαχρονικό πολιτικό πουλόβερ με λεκέδες από όλες τις δεκαετίες, ο τύπος που έσκαγε σε πάνελ και έκανε το σοσιαλδημοκράτη, τον ευρωπαϊστή, το μετριοπαθή με τσίπα, ο τύπος που άλλαζε κόμματα σαν να αλλάζει μπλούζες το καλοκαίρι, αυτός ο Ανδρέας Λοβέρδος αποφάσισε να προσχωρήσει στη Νέα Δημοκρατία. Σεισμός λέμε, ξύπνα! Ο Λοβέρδος, ρε φίλε, αυτός που κατηγορούσε τη Νέα Δημοκρατία ότι είναι ο εχθρός του λαού, ότι είναι η κυβέρνηση των καρτέλ. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι η κυβέρνηση των καρτέλ. Ότι υπηρετεί την κερδοσκοπία. Δεν υπάρχει καρτέλ που να μην το έχει υπηρετήσει. Αυτός τα έλεγε. Αυτός που πουλάγε σοσιαλισμό με σοβαρότητα ταβερνιάρη στις 4 τα χαράματα που μιλάει η Ρετσίνα. Αυτός που όταν μιλούσε ένιωθε σαν να σου τρυπάνε τα αυτιά 10 πολιτές της Herbalife. Αυτός ο τύπος είναι τώρα έτοιμος να φοράει κονκάρδα καραμαλή στις δεξιώσεις και να κάνει high five με τον Μπλεύρη και τον Άδωνη μπροστά στις κάμερες. Δεν του έκανε το Πασόκ επειδή ήταν χρεοκοπημένο. Δεν του έφτανε η προσπάθεια να είναι ο ανεξάρτητος, η μεσαία λύση, ο ανανεωτής, ο συνεργαζόμενος. Έχει πει τόσα αντικειμενικά, μεταρρυθμιστικά, δημοκρατικά. Ξεμείναμε από ετικέτες. Τώρα προσχώρησε στη Νέα Δημοκρατία. Όχι επειδή μεταστράφηκε ιδεολογικά προφανώς ή επειδή ξαφνικά αποδέχεται όλα αυτά που πριν καταδίκαζε, το κάνει γιατί λιγουρεύεται το κάστρο της εξουσίας. Τη μοναδική πιθανότητα να μην μείνει στην αφάνεια, να μην μείνει άνεργος. Θέλει καρέκλες, θέλει ΜΜΕ, βλέμματα, επιρροή. Όλα όσα η αποτυχία και η στασιμότητα του Πασόκ του αρνήθηκαν. Δηλαδή τόσα χρόνια, ρε Ανδρέα, που το έπαιζες ανεξάρτητος, που το έπαιζες πολιτικά αξιοπρεπής, που ήσουν το αντίβαρο στο σάπιο δικομματισμό, τελικά έχεις κρυφεί κάβλα για τη ΔΑΠ. Πες το, ρε αδερφέ, να στο κάνουμε δώρο τον μπλε πουκάμισο. Και να σου πω και κάτι άλλο, ρε μπακαλιάρε της μεταπολίτευσης. Το ότι υπάρχει ήδη κι άλλος Λοβέρδος στη Νέα Δημοκρατία, το σκέφτηκες πριν πας? Αμέ, κι άλλος, με το ίδιο επίθετο. Ο φύλακας του κόμματος, ο Γιάννης, που το μεγαλύτερο κατόρθωμα της πολιτικής του καριέρας είναι ότι αδυνάτησε. Έχουμε δύο τώρα. Γιατί ένας δεν έφτανε, ένας δεν μπορούσε να καλύψει όλο το φάσμα της ξεφτύλας. Θέλαμε backup. Αν ο ένας κάνει μαλακία στη Βουλή, να υπάρχει δεύτερος να συνεχίσει. Ένας είναι ένας δώρο. Θα τρέχουν να κάνουν τις γλάστρες στα κανάλια και θα παθαίνουν σύστριγκλο τα φιντάνια της δημοσιοκαφρίλας στα δελτία των 8. Εν τω μεταξύ, ο τύπος είναι drummer, όχι μεταφορικά. Κυριολεκτικά. Παίζει drums. Ο Λοβέρδος, ο πολιτικός, ο ντράμερ. Το διατυμπάνισε σε συνεντεύξεις, το διαφήμισε δεξιά και αριστερά. Μας φλόμωσε με τις μπακέτες στα social. Έχει βιντεάκια στο YouTube. Παίζει τύμπανα, λέει, για να εκτονώνεται. Να εκτονώνεται από τι, ρε? Από το να είναι άχρηστος, από το να μην έχει θέση σε κανένα κόμμα. Και πρέπει να εκτονώνεται στη μάπα μας, δηλαδή. Τι του φταίξαμε? Παίζει drums, λέει, για να μην τρελαθεί. Ρε, εμείς έχουμε τρελαθεί ήδη που σε βλέπουμε ακόμα στην επικαιρότητα. Εσύ καλά είσαι. Ξεχνάμε εύκολα σε αυτή τη χώρα. Πολύ εύκολα. Θυμάται κανείς ότι ο Λοβέρδος ήταν υπουργός υγείας όταν ξεκίνησε η πιο ντροπιαστική φασιστική κτηνοδία, η πιο απάνθρωπη πολιτική επίθεση σε γυναίκες στην ιστορία της μεταπολίτευσης? Όχι. Θυμάστε τι έκανε το 2012? Ο τύπος έδωσε εντολή να ξεμπροστιαστούν γυναίκες με HIV. Όχι απλά ανάλγητος, όχι απλά μισογίνης, αλλά και της πιο αηδιαστικής φασιστικής σχολής. Διέταξε διαπόμπευση, φωτογραφίες, ονόματα, χλευασμό, κυνήγι μαγισσών επίπεδου μεσαίωνα. Λες και είναι εγκληματίες πολέμου. Τις έστειλε στο δημόσιο διασυρμό, ρε, για να μαζέψει δεξιά κουκιά από τα απολιθωμένα μυαλά του πατρίς θρησκεία οικογένεια. Δηλαδή, όχι μόνο έκανε επίδειξη εξουσίας στα σώματα των γυναικών, αλλά χρησιμοποίησε και τον δρόμο της αρρώστιας για να χτίσει καριέρα. Τα ΜΜΕ λιγουρεύονταν και εκείνος έβγαινε και έκανε δηλώσεις σαν να καθάρισε το πεζοδρόμιο από τα μικρόβια. Μιλάμε για ανθρώπους, ρε μαλάκα. Γυναίκες που ήταν ασθενείς, φτωχές, αποκλεισμένες. Τις τσάκισε για μερικά λεπτά στα δελτία και δεν έχει ζητήσει ούτε μια γαμημένη συγγνώμη 13 χρόνια τώρα. Τίποτα. Σαν να μη συνέβη ποτέ. Όχι. Δεν τα ξεχνάμε αυτά. Δεν τα ξεχνάμε ποτέ. Και αν θες να λέγεσαι άνθρωπος και εσύ, φίλε μου που με βλέπεις, μην τα ξεχάσεις ποτέ ούτε εσύ. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Έχεις δει τη στάση του σε όλα τα μεγάλα ζητήματα?
παιδεία, υγεία, κοινωνικά δικαιώματα. Όπου έπρεπε να δείξει πολιτική ραχοκοκαλιά, ή έκανε την πάπια ή άλλαζε γνώμη ανάλογα με το αν φυσούσε από Sky μεριά ή από Μέγκα. Είναι προφανές ότι. Στην υπόθεση των πανεπιστημίων, πρώτος και καλύτερος να μιλάει για άσυλο ανομίας. Στην υγεία, ενώ ήταν υπουργός, τσάκισε το εσύ κυριολεκτικά. Και μετά έκανε την έκπληκτη παρθένα όταν είδε τα νοσοκομεία να γίνονται σφαγεία με το πρώτο κύμα κορονοϊού. Στα πάντα. Από την παιδεία μέχρι το προσφυγικό. Από τα εργασιακά μέχρι την υγεία. Ο Λοβέρδος έχει το ίδιο στυλ. Κάνει δήλωση με ύφος: έχω γνώμη, αλλά σε 2 εβδομάδες θα πει το ανάποδο. Και θα αιτιολογήσει την παπαριά του ως εξελικτική ορίμανση. Έχω γνώμη, αλλά αν δεν σας αρέσει, έχω κι άλλη διαφορετική. Μην με κλάνετε. Άλλο τι έλεγα πριν. Τώρα τι λέω. Αν έλεγε στο γίγαντα της πολιτικής θέλουμε υποχρεωτική στρατιωτική θητεία για γάτες, θα έλεγε προφανώς. Το εξετάζουμε σοβαρά. Αν του έλεγες να κόψουμε τις συντάξεις τους άνω των 60, Τι είπατε? θα σου απαντούσε: πρέπει να γίνει δημόσιος διάλογος. Είναι σημαντικό ζήτημα. Εγώ πιστεύω ότι μας κοροϊδεύουν. Η μπουρδα ίδια, η αερολογία με πόδια και γραβάτα. Ό,τι είπε ποτέ για δικαιώματα, για πολιτισμό, για ευρωπαϊκές αξίες, τα πέρασε από πλυντήριο. Και πάει και γίνεται στέλεχος του κόμματος που αποθέωσε το ξύλο στα πανεπιστήμια και τις παρακολουθεί στα κινητά. Που εξαγόρασε όλα τα ΜΜΕ και χτίσε φραπέδες και χασάπιδες. Μόνο που ο Ανδρέας είναι τόσο τρόμπας που νομίζει ότι θα τον πάρουν στα σοβαρά εκεί μέσα. Ότι θα τον έχουν σε εκτίμηση. Ιδέα δεν έχει. Καλά γαμίσα. Δεν θα είναι καν πολιτικός. Θα είναι ο DJ του Μαξίμου. Θα του λένε: έλα ρε μαλάκα, παίξε λίγο τσιτσάνι στα ντράμς να χαλαρώσουμε. Και αυτός θα παίζει για να μην μείνει άνεργος. Ρε πολιτικό σαπάκι που κάθε 3 και λίγο μιλούσες για αξιοκρατία, τολμάς και αλλάζεις κόμμα σαν να μην τρέχει κάστανο. Χωρίς ούτε μια συγγνώμη για όσα έχεις ξεστομίσει. Για τις δίθεν μεταρρυθμίσεις που ήταν επιθέσεις σε συντάξεις. Για την αποθέωση της Τρόικας όταν ο κόσμος έβραζε. Ένα sorry παιδιά, δεν γύρισες να πεις: έκανα μαλακία, συγγνώμη. Τίποτα. Βγαίνεις με ύφος: ήρθα να προσφέρω. Λες και ήρθες από retreat στο Άγιον Όρος με καινούρια θεία φώτιση. Σταμάτα! Η ξεφτύλα όμως, φίλε Ανδρέα, δεν είναι ατομικό σου παράσημο. Δεν είσαι εσύ μόνο. Είσαι εκπρόσωπος μιας ολόκληρης φουρνιάς πολιτικών μπανιστιρτζίδων που έχει κάνει την αλλαγή κόμματος πιο εύκολη από το να αλλάξει πάροχο ίντερνετ. Πάρε τον Ψαριανό για παράδειγμα, ο μπαλαντέρ της πολιτικής. Άνθρωποι χωρίς ιδεολογία, χωρίς αξίες, χωρίς τίποτα. Πάνε όπου φυσάει ο άνεμος. Όπου πληρώνει καλά το μαγαζί. Και όπου αχνοφαίνεται λίγη δόξα για τα 5 λεπτά που αντέχουν ακόμα τα μικρόφωνα να τους καταγράφουν. Ξεγυρισμένη πολιτική πορνεία λέγεται αυτό. Ό,τι να είναι, αρκεί να με παίζουν τα κανάλια. Το Πασόκ που του έδωσε τα πάντα, που το σπούδασε, που τον έχτισε, τον ντάισε με πολιτικό μπιμπερό, το ξεπούλησε πιο γρήγορα και απολιγμένη μπύρα σε πανηγύρι. Το φάγανε τα κυκλώματα. Στην αρχή το έπαιζε σωτήρας του κινήματος. Μετά όταν λένε έβγαιναν τα κουκιά, έκανε ανεξάρτητο project. Δεν του κάθισε και η αρχηγία, έγινε δεκανίκη. Και τώρα πήγε με τη Νέα Δημοκρατία. Σαν το σκυλί που γυρνάει στο αφεντικό του επειδή δεν έχει άλλο μπολ με τροφή. Αυτός είναι. Ο νέος Ψαριανός. Ο Ψαριανός ρε που ξεκίνησε αριστερός, πέρασε κεντροδεξιός, δεξιχάφ αριστερό εξτρέμ. Τόση ψυχεδέλεια. Γύρισε τα μισά κόμματα που ιδρύθηκαν ποτέ στην Ελλάδα και κατέληξε πιο δεξιός και από τον Τραμπ και τον Πούτιν μαζί. Και τώρα μιλάει σαν μπάρμπας με καούρες στο Contra Channel. Αυτόν βλέπει ο Λοβέρδος και λέει: α, ωραία καριέρα. Να τη δοκιμάσω κι εγώ. Ρε παιδιά, μήπως υπάρχει καμιά σχολή πολιτικής παχυδερμίας, τύπου ποιος σχέζει τις ιδέες, μάζευε καρέκλες? Για κάτι τέτοιο, σαν τον Λοβέρδο, σαν τον Ψαριανό, σαν τον Τατσόπουλο. Το κάθε σούργελο που γυρνάει από κόμμα σε κόμμα σαν μεθύστακα σε γκλέντι. Πρέπει κάπου να τους εκπαιδεύουν εσύ. Δεν γίνεται να είναι τόσο ξεφτυλισμένοι από γεννησιμιού τους. Τι πέφτετε από τα σύννεφα. Και κάπου εδώ, φίλε μου, έρχεται η ώρα να σου πω κάτι σοβαρό. Αν εσύ και εγώ συνεχίζουμε να βλέπουμε τέτοιες μεταγραφές σαν κάτι φυσιολογικό, σαν ένα έτσι είναι η πολιτική, τότε δεν είμαστε απλά κομμάτι του προβλήματος. Είμαστε το ίδιο το πρόβλημα. Αν αρχίσουμε να αποδεχόμαστε ότι οι πολιτικοί που έχτισαν καριέρες στην πλάτη της κοινωνίας, που αλλάζουν κόμμα κάθε δεκαετία χωρίς να ντρέπονται, που δεν έχουν σταθερή γραμμή ούτε για το πώς πίνουν τον καφέ τους, ρε, μπορούν να μιλάνε στο όνομά μας, τότε εμείς φταίμε που δεν αλλάζει τίποτα. Όχι αυτοί. Η πολιτική δεν είναι συνέντευξη, δεν είναι casting, δεν είναι πανελλήνιος διαγωνισμός drums. Πρέπει να έχει βάρος, πρέπει να έχει συνέπεια. Και ο Ανδρέας Λοβέρδος δεν είναι ούτε μεταρρυθμιστής, ούτε μετριοπαθής, ούτε τίποτα. Είναι το ζωντανό μνημείο της πολιτικής αναξιοπρέπειας. Είναι το σύμπτωμα μιας πολιτικής Ελλάδας που έχει ξεχάσει τι θα πει ντροπή, που δεν θυμάται τι σημαίνει συνέπεια, που δεν την νοιάζει η αξιοπρέπεια. Ζούμε στην εποχή όπου ο Λοβέρδος όχι μόνο κάνει comeback, αλλά το χειροκροτούν κιόλας. Και δεν είναι αστείο, δεν είναι κωμωδία, είναι thriller. Γιατί
Κάθε τέτοια μεταγραφή είναι μια μαχαιριά στον κόσμο που ακόμα ελπίζει σε κάτι καλύτερο. Γιατί ναι, υπάρχουν και αυτοί. Κάθε τέτοια μεταγραφή ξεφτύλα, κάθε συνεργασία με παλιούς εχθρούς, κάθε νέα αρχή, χωρίς να έχει υποθεί πρώτα μια συγγνώμη, ένα τα έκανα σκατά, είναι ένας ακόμα λόγος να φτύνεις την οθόνη σου όταν βλέπεις ειδήσεις. Πες το διάλογο σκατά, τα έχω κάνει όλο φτύνο εδώ πέρα.